Χαίρετε. Ονομάζομαι Στέλιος Πανταζής και είμαι γιατρός εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και τις διαταραχές του μεταβολισμού. Είμαι σίγουρος ότι έχετε ακούσει πολλές γυναίκες στην περιεμεινόπαυση να λένε ότι έχουν πάρει βάρος ενώ τρώνε με τον ίδιο τρόπο που έτρωγαν πριν ή να πρέπει να κάνουν μεγαλύτερη προσπάθεια για να διατηρήσουν το βάρος τους εκεί που ήταν. Κάτι άλλο που αναφέρεται επίσης πάρα πολύ συχνά από γυναίκες στην περιεμεινόπαυση είναι ότι βλέπουν το σώμα τους να αλλάζει σε σχήμα. Ακόμα και οι γυναίκες που καταφέρουν με πολλή προσπάθεια να διατηρήσουν το βάρος τους, βλέπουν μετακίνηση του λίπους από την περιφέρεια στην κοιλιά. Υπό την επίδραση των ορμονικών αλλαγών, βλέπουν να αλλάζει ο σωματότυπός τους και να κεντρικοποιείται το λίπος, από τα άκρα στην κοιλιά. Γιατί συμβαίνει αυτό? Ποιοι μηχανισμοί ευθύνονται? Ποιος είναι ο τρόπος να το αναστείλουμε? Σήμερα θέλω να μιλήσω για όλα αυτά. Θα ήθελα να ξεκινήσω όμως με μερικούς ορισμούς. Θα ήθελα να ξεκαθαρίσω μερικές λέξεις που από ό,τι βλέπω καθημερινά στο ιατρείο δεν είναι ξεκάθαρες στο μυαλό των περισσότερων γυναικών. Πρώτα θέλω να ορίσω την εμεινόπαυση. Η εμεινόπαυση είναι η ημερομηνία της τελευταίας περίοδου της ζωής μιας γυναίκας και ορίζεται ακριβώς. Για παράδειγμα, η τελευταία μου περίοδος ήταν τον Ιούλιο του 2019. Τότε ήταν η εμεινόπαυση και επιβεβαιώνεται μόνο εάν περάσουν 12 ολόκληροι μήνες χωρίς να εμφανιστεί άλλη περίοδος και προφανώς χωρίς να εμφανιστεί από εκεί και πέρα. Άρα η εμεινόπαυση είναι ξεκάθαρη. Η κλιμακτήριος είναι τα 3 με 5 χρόνια πριν την εμεινόπαυση και χαρακτηρίζεται από μια σειρά από συμπτώματα και αλλαγές στο σώμα της γυναίκας. Η κλιμακτήριος είναι μια περίοδος και ορίζεται ασαφώς. Δεν είναι συγκεκριμένη η ημερομηνία που ξεκινάει. Όπως επίσης δεν είναι συγκεκριμένη η ημερομηνία που τελειώνει. Καθώς τα συμπτώματα αρχίζουν και εμφανίζονται σιγά σιγά και συνήθως αποχωρούν σιγά σιγά. Ο τρίτος όρος που πρέπει να γνωρίζετε ακριβώς τι σημαίνει είναι η περιεμεινόπαυση. Η περιεμεινόπαυση είναι ο πλέον ακριβής επιστημονικός όρος και περιλαμβάνει και την κλιμακτήριο και την εμεινόπαυση και όλες τις σωματικές αλλαγές που εμφανίζονται. Η εμπειρία αυτών των ορμονικών αλλαγών είναι διαφορετική για κάθε γυναίκα, αν και πολλές γυναίκες εμφανίζουν παρόμοια προβλήματα. Μπορεί να διαφέρει η ένταση και ο συνδυασμός των συμπτωμάτων και των προβλημάτων, αλλά η συντριπτική πλειοψηφία των γυναικών βιώνουν σε κάποιο βαθμό όλα τα ενοχλήματα. Τα συμπτώματα και τα ενοχλήματα που αφορούν την περιεμεινόπαυση σχετίζονται κυρίως με τις μεταβολές και τις ορμονικές αλλαγές που συμβαίνουν κατά τη μετάβαση της γυναίκας από μια αναπαραγωγική περίοδο σε μια περίοδο που δεν υπάρχει ικανότητα αναπαραγωγής. Είναι μια μεταβατική περίοδος με σημαντικές ορμονικές αλλαγές που οδηγούν σε σημαντικές μεταβολικές αλλαγές. Πάμε να τις δούμε. Ορμονικές αλλαγές. Τα επίπεδα των ιστρογόνων μειώνονται σταδιακά μέχρι να φτάσουν σε πολύ χαμηλά επίπεδα μετά την εμεινόπαυση. Η μείωση των ιστρογόνων ευνοεί την αποθήκευση λίπους, ειδικά στην κοιλιακή χώρα. Επίσης, επηρεάζει τη ρύθμιση της όρεξης, οδηγώντας σε δυσκολία ελέγχου της κατανάλωσης τροφής. Πολλές γυναίκες αναφέρουν ότι αυξάνει πολύ η πείνα τους ή ότι ξαφνικά αποζητούν γλυκά, ενώ πριν κάτι τέτοιο δεν συνέβαινε. Γνωρίζουμε ότι τα ιστρογόνα επηρεάζουν τα επίπεδα και της ινσουλίνης και ίσως αυτός να είναι ο λόγος που κάποιες γυναίκες αναζητούν γλυκά ενώ πριν δεν τους ενδιέφεραν καθόλου. Οι αλλαγές στη λειτουργία και τα επίπεδα της ινσουλίνης επηρεάζουν το μεταβολισμό, κάνοντας ακόμα πιο δύσκολη τη διατήρηση του βάρους. Όλα αυτά οδηγούν σε μετακίνηση του λίπους από τους γοφούς και τους μυρούς στην κοιλιά, οδηγώντας σε συσσόρευση κοιλιακού λίπους, το οποίο είναι δύσκολο να χαθεί και αυξάνει την πιθανότητα μεταβολικών παθήσεων όπως ο διαβήτης, η υπέρταση και αυξημένη χολυστερίνη. Μείωση μυϊκού ιστού. Η απώλεια μυϊκού ιστού ξεκινά σταδιακά ήδη από τα 30 και επιταχύνεται με την πάροδο του χρόνου. Ο μυϊκός ιστός είναι ενεργειακά απαιτητικός και η συντήρησή του απαιτεί 6 φορές περισσότερη ενέργεια από ό,τι η συντήρηση του λίπους. Αυτό σημαίνει ότι κάθε κιλό μυϊκού ιστού απαιτεί 6 φορές περισσότερες θερμίδες για να διατηρηθεί από ότι 1 κιλό λίπους. Η απώλεια του μυϊκού ιστού έχει ως αποτέλεσμα τη δραματική μείωση των ενεργειακών αναγκών του σώματος
με αποτέλεσμα η περίσσια ενέργειας να αποθηκεύεται ως λίπος. Αντίσταση στην ινσουλίνη. Η ινσουλίνη είναι η σημαντικότερη ορμόνη για τη μεταβολική λειτουργία. Η ινσουλίνη είναι το κλειδί που ξεκλειδώνει τα κύτταρα για να απορροφήσουν το σάκχαρο, δηλαδή τη γλυκόζη που κυκλοφορεί στο αίμα. Όταν υπάρχει αντίσταση στην ινσουλίνη, είναι σαν το κλειδί αυτό να μην λειτουργεί καλά και τα κύτταρα να αφήνουν τη γλυκόζη στο αίμα χωρίς να την απορροφούν. Αυτό οδηγεί σε αδυναμία, γιατί ενώ τα κύτταρα χρειάζονται ζάχαρο, αυτό δεν μπορεί να εισέλθει. Αντί τα μυϊκά κύτταρα να απορροφούν τη γλυκόζη και να τη μετατρέπουν σε ενέργεια, την απορροφούν τα λιποκύτταρα και τη μετατρέπουν σε λίπος. Η γυναίκα βιώνει αυτή την αλλαγή με έντονο αίσθημα κόπωσης και ταυτόχρονα αποθήκευση λίπους. Αντί η ενέργεια της τροφής να γίνεται δύναμη για να δουλέψει το σώμα και το μυαλό, γίνεται λίπος, ενώ το σώμα και το μυαλό πεινάνε. Επίσης η γυναίκα βιώνει πείνα, ειδικά για γλυκά και τροφές πλούσιες σε επεξεργασμένους υδατάνθρακες. Διαταραχές ύπνου. Ένα από τα πιο ενοχλητικά προβλήματα της κλιμακτηρίου είναι οι εξάψεις και οι νυχτερινές εφηδρώσεις που διαταράσσουν τον ύπνο. Το πρόβλημα όμως δεν έχει να κάνει μόνο με τον ύπνο. Ο κακός ύπνος αυξάνει την κορτιζόλη, την ορμόνη του στρες, αυξάνει την γκρελίνη, την ορμόνη της πείνας και μειώνει τη λεπτίνη, δηλαδή την ορμόνη του κορεσμού. Οι διαταραχές ύπνου είναι ένα βαθιά μεταβολικό πρόβλημα και δεν πρέπει να περιορίζεται αποκλειστικά στο ζήτημα της κούρασης. Ένα σώμα που δεν έχει ξεκουραστεί επαρκώς το βράδυ είναι αδύνατο να λειτουργήσει σωστά μεταβολικά κατά τη διάρκεια της μέρας. Όταν έχουμε κοιμηθεί καλά το βράδυ, θέλουμε να τρώμε γλυκά και επεξεργασμένους υδατάνθρακες και είναι πολύ δύσκολο να νιώσουμε κορεσμό. Η αυξημένη κατανάλωση επεξεργασμένων τροφών χειροτερεύει ακόμα περισσότερο την αντίσταση στην ινσουλίνη και οδηγεί ακόμα περισσότερο σε συσσόρευση λίπους στην κοιλιά. Αυξημένο στρες και κορτιζόλη. Στην περιεμινόπαυση η γυναίκα έχει να αντιμετωπίσει πολλές και αμέτρητες προκλήσεις στην καθημερινότητά της. Οι περισσότερες γυναίκες σε αυτή την ηλικία έχουν να αντιμετωπίσουν παιδιά στην εφηβεία, αυξημένες απαιτήσεις από την εργασία τους, γονείς που η υγεία τους χειροτερεύει και πολύ συχνά δυσκολίες στη σχέση με τον ή την σύντροφό τους. Αυτές οι προκλήσεις οδηγούν σε έντονο στρες. Αυτό το στρες οδηγεί στην μόνιμα αυξημένη κορτιζόλη, η οποία επιδρά τόσο στην ψυχική υγεία της γυναίκας όσο και στο μεταβολισμό της. Η αυξημένη κορτιζόλη ευνοεί την αποθήκευση λίπους, ειδικά στην κοιλιά, και σαμποτάρει οποιαδήποτε σωματική δραστηριότητα. Συνυπολογίζοντας ότι η έλλειψη χρόνου λόγω υποχρεώσεων και ενδεχόμενη πόνη στις αρθρώσεις ή αλλού εμποδίζουν ακόμα περισσότερο οποιαδήποτε δραστηριότητα. Αυτές οι αλλαγές μπορεί να είναι μικρές, αλλά συσσωρεύονται με τις μέρες και τις εβδομάδες και τους μήνες και δημιουργούν έντονες αλλαγές στο μεταβολισμό και το σχήμα του σώματος της γυναίκας. Σε αυτό το σημείο χρησιμοποιώ τον όρο δραστηριότητα για να μην χρησιμοποιήσω τον όρο άσκηση. Η καθημερινή δραστηριότητα περιλαμβάνει την άσκηση, αλλά είναι κάτι πολύ μεγαλύτερο από αυτό. Περιλαμβάνει την επιλογή μας να μετακινηθούμε περισσότερο με τα πόδια μας ή με το ποδήλατο. Περιλαμβάνει την επιλογή μας να ανέβουμε έναν ή δύο ορόφους με τα πόδια και να μην πάρουμε το ασανσέρ. Περιλαμβάνει τη χρήση του σώματός μας για δουλειές στο σπίτι και τη μείωση της χρήσης βοήθειας, αυτοματισμών και συσκευών όπου είναι εφικτό. Η αυξημένη δραστηριότητα περιλαμβάνει τις καθημερινές μικρές μας επιλογές όσο και τις μεγάλες. Συναισθηματικοί και συμπεριφορικοί παράγοντες. Το αυξημένο στρες, η χαμηλή ενέργεια και πολλές άλλες ορμονικές αλλαγές οδηγούν σε σημαντικές αλλαγές στη διάθεση που έχουν σημαντική επίδραση στη συμπεριφορά. Οι μελέτες δείχνουν ότι ένα άτομο που είναι κουρασμένο ή έχει άγχος έχει πολύ μεγαλύτερη πιθανότητα να καταναλώσει μεγαλύτερη ποσότητα τροφής και χαμηλότερη ποιότητα. Με απλά λόγια, όταν είμαστε κουρασμένοι ή αγχωμένοι, θέλουμε να φάμε γλυκά ή επεξεργασμένους υδατάνθρακες. Αυτό είναι μια εμπειρία που είναι γνωστή σε όλους μας. Αυτό έχει να αντιμετωπίσει μια γυναίκα για μια παρατεταμένη περίοδο στην περιεμινόπαυση. Πολλές γυναίκες μου αναφέρουν ότι σε αυτή την περίοδο αναζητούν βοήθεια από το φαγητό, το οποίο συχνά αντιμετωπίζουν σαν συναισθηματική υποστήριξη. Η κόπωση που νιώθει η γυναίκα την εμποδίζει από το να γυμναστεί περισσότερο και την οδηγεί να περιορίσει την καθημερινή της δραστηριότητα αρκετά. Σε μερικές περιπτώσεις εμφανίζεται και αυξημένη κατανάλωση αλκοόλ ως δεκανίκη στην προσπάθεια της γυναίκας να αντέξει
όλο αυτό το συναισθηματικό φορτίο που ξαφνικά εμφανίζεται στη ζωή της. Γενετικοί παράγοντες. Η γενετική επηρεάζει όλες αυτές τις ορμονικές αλλαγές και την αποθήκευση του λίπους. Αυτό κάνει την εμπειρία της κάθε γυναίκας διαφορετική και μοναδική. Αυτό εξηγεί τις διαφορές από γυναίκα σε γυναίκα. Όλοι αυτοί είναι οι λόγοι για τους οποίους εμφανίζεται αυτό που ονομάζουμε περιεμινόπαυση, δηλαδή όλα αυτά τα συμπτώματα και όλες αυτές οι αλλαγές στο σχήμα και το βάρος του σώματος. Τι μπορεί να κάνει μια γυναίκα για να μειώσει την επίδραση αυτών των αλλαγών στην ποιότητα ζωής της? Όπως λέω συχνά, καθότι δεν μπορούμε να αλλάξουμε τα γονίδια μας και μέχρι να βρεθούν φάρμακα που να βοηθούν πραγματικά, πρέπει να δώσουμε βάρος στην αλλαγή του τρόπου ζωής. Οι σημαντικότεροι πυλώνες είναι η διατροφή, η δραστηριότητα, η φροντίδα του ύπνου και σε μερικές περιπτώσεις η χορήγηση ορμονικής υποκατάστασης. Στο κομμάτι της διατροφής, το σημαντικότερο είναι να περιορίσουμε την κατανάλωση επεξεργασμένων υδατανθράκων και γλυκών στο ελάχιστο. Να φροντίσουμε τα περισσότερα, αν όχι όλα τα γεύματά μας, να είναι πλούσια σε μη επεξεργασμένα συστατικά και ειδικά σε πρωτεΐνες. Μη επεξεργασμένες πρωτεΐνες όμως. Χρειάζεται αυθονία φρούτων, λαχανικών, οσπρίων, ψαριών και μη επεξεργασμένου κρέατος, δηλαδή κοτόπουλο, μοσχάρι, χοιρινό, αρνί κατσίκι και γιατί όχι και κουνέλι. Δεν είναι απαραίτητο να κάνουμε πολλά μικρά γεύματα, ειδικά αν αυτό εμποδίζει τα γεύματα αυτά να είναι ποιοτικά. Επίσης, το να αφήνουμε να περάσει αρκετή ώρα από το βραδινό μέχρι το πρωινό, τουλάχιστον 12 με 14 ώρες, είναι μια ιδέα που συνήθως βοηθάει. Σε σχέση με την άσκηση και την καθημερινή δραστηριότητα, θα πρέπει η γυναίκα να μην χάνει καμιά ευκαιρία να κινηθεί περισσότερο επιλέγοντας τα πόδια της και το ποδήλατο όσο συχνότερα γίνεται. Αν έχει την πολυτέλεια να κάνει άσκηση, θα πρέπει να προσπαθήσει να επιλέξει γυμναστική με αντιστάσεις όσο πιο συχνά γίνεται. Η γυμναστική με αντιστάσεις, για παράδειγμα με βάρη, θα εξασφαλίσει διατήρηση του μυϊκού ιστού και καλύτερη μεταβολική λειτουργία. Αν μια γυναίκα γυμνάζεται συστηματικά, θα πρέπει τουλάχιστον το 60% του χρόνου που γυμνάζεται να κάνει γυμναστική με αντιστάσεις, δηλαδή γυμναστική με αυξημένη ένταση. Η αερόβια άσκηση είναι καταπληκτική, αλλά δεν θα πρέπει να καταλαμβάνει περισσότερο από το 40% της συνολικής εβδομαδιαίας άσκησης. Προφανώς αυτό μπορεί να είναι διαφορετικό σε γυναίκες που γυμνάζονται συστηματικά και συμμετέχουν σε αγώνες όπως μαραθωνίους, αγώνες τριάθλου και ποδηλασίας. Σε αυτή την περίπτωση, και εφόσον η γυμναστική της εβδομάδας θα είναι πάνω από 7 με 8 ώρες, τότε η γυμναστική με αντιστάσεις μπορεί να περιοριστεί στις 2 με 3 ώρες τη βδομάδα. Φαντάζομαι όμως ότι σε αυτές τις περιπτώσεις η γυναίκα θα πρέπει να ξέρει καλά τι κάνει ή να ακολουθεί τις οδηγίες κάποιου προπονητή. Κλείνουμε με το θέμα της φροντίδας του ύπνου, γιατί δυστυχώς είναι παραγνωρισμένο στην εποχή μας. Ο ύπνος είναι κάτι που πολλοί υποτιμούν στην εποχή μας, όμως για το μεταβολισμό είναι το ίδιο σημαντικό με τη διατροφή. Όπως αναφέραμε, οι εξάψεις και οι ορμονικές διακυμάνσεις διαταράσσουν την ποιότητα του ύπνου, αλλά το πρόβλημα δεν σταματά στην κούραση της επόμενης μέρας. Όταν δεν κοιμόμαστε καλά, ο εγκέφαλος πανικοβάλλεται. Αυξάνει την γκρελίνη, την ορμόνη που μας ανοίγει την όρεξη, και μειώνει τη λεπτίνη, την ορμόνη που μας κάνει να νιώθουμε χορτασμένοι. Ως αποτέλεσμα, την επόμενη μέρα αυξάνεται η κατανάλωση των comfort foods, δηλαδή των τροφών που μας κάνουν να νιώθουμε καλά για λίγο, αλλά καταστρέφουν το μεταβολισμό μας. Τι μπορείτε να κάνετε πρακτικά για να προστατεύσετε τον ύπνο σας? 1. Σταθερό ωράριο. Προσπαθήστε να κοιμάστε και να ξυπνάτε την ίδια ώρα ακόμα και τα Σαββατοκυριακά. Αυτό ρυθμίζει το εσωτερικό σας ρολόι, τον κυρκαδικό ρυθμό. 2. Θερμοκρασία δωματίου. Ειδικά για τις γυναίκες με εξάψεις, το δωμάτιο πρέπει να είναι δροσερό, γύρω στους 18 με 19 βαθμούς Κελσίου. Η πτώση της θερμοκρασίας του σώματος είναι το σήμα για να ξεκινήσει ο ύπνος. 3. Φως και οθόνες. Το μπλε φως από το κινητό ή την τηλεόραση μπλοκάρει τη μελατονίνη, την ορμόνη του ύπνου. Κλείστε τις οθόνες τουλάχιστον μία ώρα πριν την κατάκληση. Προτιμήστε ένα βιβλίο ή μια χαλαρή συζήτηση. 4. Πότε τρώμε? Αποφύγετε τα μεγάλα και βαριά γεύματα το βράδυ. Ένα γεμάτο στομάχι αναγκάζει το σώμα να δουλέψει για την πέψη αντί να ξεκουράζεται, αυξάνοντας τη θερμοκρασία του σώματος και προκαλώντας διακοπτόμενο ύπνο. 5.
καφεΐνη και αλκοόλ. Η καφεΐνη μετά το μεσημέρι παραμένει στο αίμα για πολλές ώρες, ενώ το αλκοόλ, αν και μπορεί να φέρει υπνηλία αρχικά, καταστρέφει την ποιότητα και την αρχιτεκτονική του ύπνου. Θυμηθείτε, ο καλός ύπνος χαμηλώνει την κορτιζόλη και όταν η κορτιζόλη είναι χαμηλή, το σώμα σταματά να αποθηκεύει επίμονα λίπος στην περιοχή της κοιλιάς. Η φροντίδα του ύπνου δεν είναι πολυτέλεια. Είναι η βάση της μεταβολικής σας υγείας. Συνοψίζοντας, η περιεμηνόπαυση είναι μια περίοδος μεγάλων αλλαγών, αλλά δεν χρειάζεται να είναι μια περίοδος παραίτησης. Το γεγονός ότι το σώμα σας αλλάζει δεν σημαίνει ότι δεν μπορείτε να πάρετε τον έλεγχο πίσω. Η συγκέντρωση του λίπους στην κοιλιά και η κούραση που νιώθετε είναι το μήνυμα του οργανισμού σας ότι οι παλιές συνήθειες πρέπει να αλλάξουν. Εστιάστε στη δύναμη των μυών σας με προπόνηση αντιστάσεων. Θρέψτε το σώμα σας με αληθινή τροφή και δώστε στον ύπνο σας την αξία που το αναλογεί. Μικρές καθημερινές επιλογές στη δραστηριότητά σας, από τις σκάλες που θα ανεβείτε μέχρι το βραδινό που θα αποφύγετε αργά το βράδυ, αθρίζονται και δημιουργούν ένα νέο υγιές μεταβολικό περιβάλλον. Μην ξεχνάτε ότι κάθε γυναίκα είναι μοναδική. Αν νιώθετε ότι η κατάσταση σας ξεπερνά, ζητήστε βοήθεια. Υπάρχουν τρόποι να σας κατευθύνουμε να βοηθήσετε τον εαυτό σας. Η γνώση είναι δύναμη και τώρα που κατανοείτε το γιατί, είστε έτοιμες να δουλέψετε πάνω στο πώς. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Να φροντίζετε τον εαυτό σας.